Γεια σας, καλώς ήρθατε. Στην Αμοργό θα πάμε τώρα και θα χορέψουμε το σκοπό του Κίτσου. Το γνωστό μυρολόι το υπηρώτικο, το οποίο βέβαια δεν έχει μουσική, και θα το χορέψουμε όπως αποδίδεται στην Αμοργό με βήμα κανονικά. Δεν χορεύεται κανονικά στην Ήπειρο, έτσι. Nach Amorgos wir sind und wir tanzen den Σκοπός von Kitsos. Τα χέρια μας είναι στους ώμους, οι χέρια μας στη σούτα. Δεν είναι τίποτα άλλο από το σιρτό, όπως χορεύουμε στην Αμοργό, δηλαδή σιρτό στην Αμοργό. Πατάμε το είναι χορός για άντρες, το χορεύουν κυρίως. Λοιπόν, ένα και ταυτόχρονα δύο. Eins und gleichzeitig hopp, nochmal der Weg ist hopp. Einen kleinen Sprung, ένα μικρό ποδηματάκι και σηκώνουμε το δύο στο δεξί μας χώρο. Και ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, Vier, fünf, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119